Πάμε να μιλήσουμε για θέματα ταμπού, αιμορροίδες, ραγάδες, γενικά για τον προκτό και τις παθήσεις. Το να δεις αίμα σε μια εκένωση είναι κάτι που προκαλεί ανησυχία και είναι λογικό σε πολλοί κόσμο. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει πολύ μεγάλη συσχέτιση. Ουσιαστικά στις περισσότερες περιπτώσεις είναι η αντανάκλαση μιας λειτουργικής διαταραχής του πεπτικού συστήματος στον προκτό. Το Botox είναι πραγματικά μια θαυματουργή ουσία. Ξέρουμε. Έχει πολλές εφαρμογές και για αισθητικούς λόγους, αλλά να και μια εξαιρετική εφαρμογή σε μια πάθηση χειρουργική, που είναι η ραγάδα του προκτού. Ουσιαστικά τι κάνει, χαλαρώνει το σφικτήρα του προκτού. Έτσι δίνει τη δυνατότητα στο δέρμα του προκτού που έχει τραυματιστεί, που έχει σκιστεί, να επουλωθεί. Άρα χαλαρώνει τον τόνο του σφικτήρα, το Botox, και ουσιαστικά δίνει το χρόνο στο δέρμα και στο βλανογόνο του προκτού να επουλωθεί. Πάμε να μιλήσουμε για θέματα ταμπού, αιμορροίδες, ραγάδες, γενικά για τον προκτό και τις παθήσεις που δεν πολύ συζητιούνται. Από την εμπειρία σας, όντως είναι ταμπού? Ναι, είναι ταμπού. Βέβαια τα τελευταία χρόνια, όχι τόσο. Τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια μεγάλη ευαισθητοποίηση του κόσμου. Γενικά το ίντερνετ θεωρώ ότι έχει συμβάλει πολύ σε αυτό και γενικότερα βλέπουμε μια ευαισθητοποίηση περισσότερη. Ασχολούνται, αναζητούν λύσεις, προσπαθούν να δούνε πώς μπορούν να το βελτιώσουν και δεν φτάνουμε σε παραμελημένες περιπτώσεις που διαπιστώναμε πριν κάποιες δεκαετίες, που ο κόσμος δεν ζητούσε βοήθεια παρά μόνο αν έφτανε στη τελική φάση. Οκ, άρα πλέον η συζήτηση ξεκινάει από την Google. Σε όλες τις περιπτώσεις Ναι. και μάλλον και από το AI. Πλέον σύντομα. Ίσως και τώρα που μιλάμε. Σωστά. Ποια θα λέγαμε ότι είναι τα πιο συχνά συμπτώματα και τι θα μπορούσε να σημαίνει το καθένα? Όσον αφορά γενικά τον προκτό, τα συμπτώματα ξεκινάνε κοινά συμπτώματα στις παθήσεις του προκτού. Είναι ο πόνος στις κενώσεις, είναι η εκροή υγρού, η έντονη ευαισθησία, δηλαδή ο πόνος, και το αίμα. Άρα ουσιαστικά είναι ο πόνος και η παρουσία αίματος στις κενώσεις, τα οποία είναι τα δύο σημεία τα οποία οδηγούν τους περισσότερους ασθενείς στο ιατρείο μου. Πότε θα πρέπει να ανισχύσει κάποιος για να έρθει στο ιατρείο? Το να δεις αίμα σε μια κένωση είναι κάτι που προκαλεί ανησυχία και είναι λογικό σε πολλοί κόσμο. Είναι ένα σύμπτωμα θορυβώδες, ιδίως αν η ποσότητα αίματος είναι μεγάλη και δεν είναι λίγο στο χαρτί, τέλος πάντων μια μικρή ποσότητα, και υπάρχει μια μεγάλη απώλεια αίματος, που είναι κοινό σε κάποιες αιμορροειδοπάθειες. Είναι τόσο κοινό αυτό, ναι, τόσο πολύ αίμα? Είναι κοινό, ναι, σε αρκετό κόσμο. Να βλέπουμε μεγάλη ποσότητα αίματος στη λεκάνη, το οποίο είναι κάτι που τρομάζει τον κόσμο. Άρα και με ένα συμβάν μόνο, κάποιος θα αναζητήσει βοήθεια και θα αναζητήσει μια διάγνωση. Βέβαια, όταν γνωρίζεις ότι έχεις αιμορροίδες, έχει γίνει μια αρχική διάγνωση πριν χρόνια και κατά καιρούς έχεις υποτροπή της νόσου και βλέπεις αίμα, ξανά βλέπεις ενόχληση, τότε είσαι πιο εφησυχασμένος και δεν απευθύνεσαι σε ειδικό. Βέβαια στις μεγαλύτερες ηλικίες αυτό είναι και μια παγίδα. Γενικότερα θα πρέπει να τηρούμε και τα πρωτόκολλα της διάγνωσης του πεπτικού συστήματος, δηλαδή η κολονοσκόπηση μετά τα 40, με μια περιοδικότητα, με αξιολόγηση, για να αποφύγουμε χειρότερες παθήσεις από την κοινή αιμορροειδοπάθεια. Η κολονοσκόπηση ήταν πάντα μετά τα 40? Τα όρια διαρκώς πέφτουν. Πέφτουν αυτό. Ναι. Ήταν μετά τα 45. Γενικότερα υπάρχει μια πολύ μεγάλη ευαισθητοποίηση και υπάρχει και μια μεγάλη αύξηση δυστυχώς στον καρκίνο του παχαίου εντερού. Ναι. Υπάρχει αύξηση των ποσοστών, γι' αυτό και διαρκώς αναπροσαρμόζονται τα όρια και η συχνότητα που πρέπει να κάνουμε διαγνωστικές κολονοσκοπήσεις. Οκ.
Κάντε μου ένα walkthrough, μιλάμε για αιμορροίδες και για ραγάδες αυτή τη στιγμή στο προκτό. Έρχεται κάποιος ασθενής, ποια είναι η διαδικασία, δηλαδή κλινική εξέταση, εξετάσεις? Η διαδικασία ακριβώς, ναι, περιλαμβάνει, το πρώτο είναι η κλινική εξέταση. Βλέπουμε σε τι βαθμό υπάρχει αιμορροειδοπάθεια, είναι οξύ πρόβλημα, υπάρχει δηλαδή μια αιμορροειδική κρίση όπως λέμε, είναι αιμορροίδες πρισμένες, θρομβωμένες, ο άνθρωπος δεν μπορεί να κάτσει, δεν μπορεί να λειτουργήσει καθόλου, ή είναι μια κατάσταση όπου ναι μεν έχουμε αιμορροίδες τρίτου ή τετάρτου βαθμού, δηλαδή αιμορροίδες που μπορεί να βγαίνουν και όλη την ώρα έξω και όχι μόνο κατά τη διάρκεια της κένωσης. Okay. Οπότε αξιολογούμε γενικά, κάνουμε μια κλινική εξέταση και βλέπουμε τη βαρύτητα του προβλήματος. Και το δεύτερο είναι ότι μέσα από ένα αναλυτικό ιστορικό και ενδεχομένως κάποιες εξετάσεις άλλες, αξιολογούμε συνολικά τον άνθρωπο που έχουμε απέναντί μας. Δηλαδή κοιτάμε μέσα από το ιστορικό αν υπάρχει χρονιότητα στις αιμορροίδες και στην απώλεια αίματος. Μπορεί συχνά να δούμε ένα χαμηλό αιματοκρίτη, ιδίως σε μεγαλύτερες ηλικίες, ή χαμηλό σίδηρο, γιατί έχουν μια μόνιμη απώλεια σιδήρου από την περιοχή. Ζητάμε επίσης κάποιες απεικονιστικές εξετάσεις, ιδίως αν δούμε κάποια συμπτωματολογία από την κοιλιά, όπως έχουμε μετεωρισμό ή ευαισθησία σε κάποια σημεία της κοιλιάς. Και βεβαίως και η κολονοσκόπηση και η γαστροσκόπηση προσφέρουν διαγνωστικά, εάν κριθεί αναγκαίο, στη διερεύνηση ενός τέτοιου περιστατικού. Το ίδιο και με τις ραγάδες. Μιλάμε για δύο παθήσεις που αντιμετωπίζονται με one day surgery. Σαφέστατα, 100%. Είναι κατεξοχήν παθήσεις one day surgery. Είναι παθήσεις που πλέον αντιμετωπίζονται, όπως αναφέραμε και σε προηγούμενη συνομιλία, σε μια χειρουργική επέμβαση που διαρκεί 30 με 40 λεπτά, max, χωρίς γενική αναισθησία, με ένα συνδυασμό περιοχικής και νευρολήπτου αναλγησίας ή μέθης και εξιτήριο μέσα σε λίγες ώρες. Υπάρχουν περιπτώσεις όμως που για αυτές τις δύο παθήσεις που μιλάμε θα χρειαστεί, ας πούμε, χειρουργείο με γενική αναισθησία? Ναι, όσον αφορά κυρίως τις αιμορροίδες. Μπορεί να έχουμε αιμορροίδες εξαιρετικά μεγάλου βαθμού, μπορεί να είναι προπίπτουσες, να έχουμε πρόπτωση, ακόμη και πρόπτωση ορθού. Σε αυτές τις περιπτώσεις, που είναι σπάνιες, αλλά σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να χρειαστεί να εφαρμόσουμε και πέρα από λέιζερ, να χρησιμοποιήσουμε και διάφορες άλλες κλασικές τεχνικές, μπορεί να κρατήσει και περισσότερο η επέμβαση, οπότε ναι, σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να πάμε σε γενική αναισθησία ή σε μια κλασική επισκληρίδιο αναισθησία. Θέλω να σταθούμε λίγο στη ραγάδα προκτού και πώς αυτή συνδέεται με την ψυχική κατάσταση του ασθενούς. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει πολύ μεγάλη συσχέτιση. Ουσιαστικά είναι, στις περισσότερες περιπτώσεις, είναι η αντανάκλαση μιας λειτουργικής διαταραχής του πεπτικού συστήματος στον προκτό. Το βλέπουμε πολύ συχνά σε άτομα που έχουν υψηλά επίπεδα στρες, σε άτομα που το πεπτικό του σύστημα, το εντερό τους δεν λειτουργεί σωστά και ρυθμικά. Είναι περιπτώσεις ατόμων που έχουν έντονο μετεωρισμό, που έχουν διαταραχές στη συχνότητα των κενώσεων. Και αυτά τα άτομα είναι και αυτά που εμφανίζονται πιο συχνά ραγάδες. Ουσιαστικά οι ραγάδες είναι τραυματισμοί της περιοχής του προκτού κατά τη διάρκεια της κένωσης. Υπάρχει και μια μικρή κατηγορία ραγάδων που έχουν να κάνουν κυρίως με φλεγμονώδεις παθήσεις του εντέρου και οφείλονται σε άλλες πιο συστηματικές διαταραχές του εντέρου, αλλά η πλειοψηφία των ραγάδων διαπιστώνεται σε άτομα με λειτουργικές διαταραχές και είναι ακριβώς η αντανάκλαση αυτής της κακής λειτουργίας του πεπτικού συστήματος. Άπαξ και εμφανιστεί η ραγάδα, θα πρέπει να υπάρξει κάποια επέμβαση από γιατρό, είτε σε one day surgery βασικά είπαμε ότι είναι το συγκεκριμένο, για να φύγει. Υπάρχει πούλωση, ας πούμε, έτσι, επειδή μου φύγε το Όταν λέμε για ραγάδα, ουσιαστικά μιλάμε για το προφίλ ενός ανθρώπου, ο οποίος θα έρθει να μας δει γιατί έχει έντονο πόνο σε κάθε κένωση, ο οποίος κρατάει 2-3 ώρες μετά την κένωση και μετά εξαφανίζεται. Αλλά είναι σε κάθε κένωση. Δεν υπάρχει μέρα καλή.
Στην πλειοψηφία των περιπτώσεων μια οξεία ραγάδα είναι έντονα επώδυνη σε κάθε κένωση. Αυτό είναι που θορυβεί και τους ανθρώπους και έρχονται να δούμε τι συμβαίνει ακριβώς. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, όσον αφορά τις ραγάδες, όταν είναι εμφανιστήσα, οξεία ραγάδα όπως λέμε, δεν πάμε κατευθείαν σε χειρουργείο. Χρησιμοποιούμε διάφορα μέσα, διάφορα σκευάσματα, συντηρητικά μέσα και προσπαθούμε να δούμε αν μπορούμε να επουλώσουμε την βλάβη. Πολύ ωραία πάσα, γιατί θέλω να μιλήσουμε για τη θεραπεία. Πώς το Botox βοηθάει τη ραγάδα? Το Botox είναι πραγματικά μια θαυματουργή ουσία. Το ξέρω. Είναι μια θαυματουργή ουσία, η οποία ουσιαστικά έχει αυτό το οποίο έχει πολλές εφαρμογές και για αισθητικούς λόγους, αλλά να και μια εξαιρετική εφαρμογή σε μια πάθηση χειρουργική, που είναι η ραγάδα του προκτού. Ουσιαστικά τι κάνει? Χαλαρώνει το σφικτήρα του προκτού. Έτσι δίνει τη δυνατότητα στο δέρμα του προκτού που έχει τραυματιστεί, που έχει σκιστεί, αυτό είναι η ραγάδα, να επουλωθεί. Άρα χαλαρώνει τον τόνο του σφικτήρα, το Botox, και ουσιαστικά δίνει το χρόνο στο δέρμα και στο βλανογόνο του προκτού να επουλωθεί. Όταν δεν έχουμε αυτή τη χαλάρωση, δηλαδή χωρίς το Botox, λόγω του έντονου πόνου σε κάθε εκένωση, έχουμε έναν έντονο σπασμό και πολλές φορές και ασυναίσθητο σπασμό, το οποίο σημαίνει ότι με κάθε εκένωση η ίδια πληγή ξανατραυματίζεται. Ναι, σωστά. Άρα δημιουργείται εκεί ένας φαύλος κύκλος και γι' αυτό βλέπουμε ραγάδες οι οποίες δεν επουλώνονται με συντηρητικά μέσα, με σκευάσματα, με επιθέματα, με αλυφές, γιατί ακριβώς κάθε φορά, σχεδόν καθημερινά, επανατραυματίζεται η περιοχή επειδή ο σφικτήρας είναι πολύ κλειστός. Οπότε ουσιαστικά το Botox δημιουργεί μια χαλάρωση. Και είναι το υποκατάστατο της κλασικής τεχνικής που κάναμε, που ήταν η σφιγκτηροτομή, δηλαδή παλιά κόβαμε ένα κομμάτι του σφικτήρα για να χαλαρώσουμε την πίεση. Πλαγία σφικτηροτομή λέγεται. Okay. Αλλά αυτό η διατομή του σφικτήρα ήταν μόνιμη εφόρου ζωής. Ακούγεται μόνιμο. Και λόγω διαφόρων καταστάσεων αυτό σε κάποιες περιπτώσεις οδηγούσε και σε συμπτώματα κράτειας. Αυτό με τον Botox δεν ακούγεται ακριβώς λύση. Ήταν μια απόλυτα καλή λύση, αλλά ήταν σε εποχή προ-Botox. Δεν υπήρχε κάτι άλλο να γίνει, ήταν η λύση, η θεραπεία εκλογής και βοηθούσε πάρα πολύ κόσμο. Βέβαια είχε πανενέργειες όπως περιέγραψα και επιπλοκές σε κάποιους, δυστυχώς. Τώρα με τον Botox έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε αυτή τη χαλάρωση, αλλά να είναι αντιστρέψιμη. Οπότε το Botox διαρκεί 4 με 6 μήνες η δράση του και μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα επουλώνεται η βλάβη και ο τόνος σιγά σιγά επανέρχεται. Τώρα, αν το συνδυάσουμε και με μια αλλαγή τρόπου ζωής, σωστά, και όλη την άλλη φιλοσοφία που αναπτύξαμε όσον αφορά τη λειτουργία του πεπτικού συστήματος, έχουμε μια οριστική λύση χωρίς να κόβουμε μυϊκές σύνες και σφικτήρα. Μάλιστα. Πάμε λίγο και στην επάνωδο. Κάνουμε είτε one day surgery, είτε τη θεραπεία με το Botox κτλ. Τι περιμένει ο ασθενής, δηλαδή πότε μπορεί να επανέλθει? Ναι. Καταρχάς το one day surgery, η φιλοσοφία του, η εμπειρία για τον ασθενή είναι πάρα πολύ φιλική, είναι εντυπωσιακή θα έλεγα σε πολλούς ανθρώπους, γιατί την ίδια μέρα το απόγευμα βρίσκονται στο σπίτι τους, θα κοιμηθούν στο δωμάτιό τους, στο κρεβάτι τους. Αυτό από μόνο του έχω διαπιστώσει εμπειρικά, χωρίς να έχω υπόψη μου βέβαια κάποιες έτσι μεγάλες μελέτες, ότι οδηγεί και σε πολύ μικρότερη κατανάλωση ως καθόλου αναλγητικών μετεγχειρητικά, το οποίο είναι εντυπωσιακό. Δημιουργεί λοιπόν μια αίσθηση στον ασθενή ότι έχω θεραπευθεί, ότι πάω σπίτι μου και ότι είμαι πολύ καλά. Όσον αφορά τα μακροχρόνια αποτελέσματα, άμεσα, εντός λίγων ημερών, επιστρέφει στην καθημερινότητά του. Στην πλειοψηφία των περιπτώσεων, ήδη από την επόμενη μέρα μπορεί να εργαστεί. Αυτό είναι πολύ άμεσο.
Ωραία. Βέβαια πάντα επιλέγουμε κάποιο χρονικό διάστημα να προτείνουμε μία ανάρρωση, γιατί εδώ δεν είναι διαγωνισμός ποιος θα δουλέψει πιο γρήγορα. Θέλουμε να έχουμε ένα άριστο αποτέλεσμα. Μάλιστα. Θα είχατε έτσι κάποιο πρακτικό tip να πείτε για κάποιον που ακούει το επεισόδιο, που το βλέπει, ας πούμε για τη διατροφή, για φυτικές ίνες, υγρά, αν υπάρχουν πράγματα που κάνουν έτσι μια διαφορά? Κοιτάξτε, όταν μιλάμε π.χ. για αιμορροίδες, οι αιμορροίδες επίσης σχετίζονται πάρα πολύ με καταχρήσεις. Σχετίζονται πάρα πολύ με κατάχρηση αλκοόλ, σχετίζονται πάρα πολύ συνήθως το βλέπουμε ενδεικτικά σε νέους ανθρώπους μετά από μεγάλα ξενύχτια, με μεγάλη κατανάλωση αλκοόλ, με μεγάλη ταλαιπωρία. Άρα ουσιαστικά είναι ένας συνδυασμός πιο υγιεινής διατροφής, ενός καλύτερου τρόπου ζωής και αποφυγή γενικά καταχρήσεων, που είτε διατροφικών καταχρήσεων. Υπάρχει κόσμος που λατρεύει τα καυτερά ή τα φαγητά, και μετά από μεγάλη κατανάλωση τέτοιου φαγητού έχουμε αιμορροειδοπάθεια τις επόμενες ημέρες, έντονη. Υπάρχει κόσμος που μπορεί να καταναλώσει πολύ αλκοόλ σε μια συγκεκριμένη νύχτα, ας πούμε. Άρα ουσιαστικά είναι ένας συνδυασμός καλής διατροφής και καλού τρόπου ζωής. Γενικά δεν θέλει ένα μέτρο. Ναι, πάνω μέτρον άριστον. Και όσον αφορά την τουαλέτα και τη δυσκολιότητα, σίγουρα οι φυτικές ίνες βοηθάνε, σίγουρα μια ισορροπημένη διατροφή βοηθάει πάρα πολύ. Το επίπεδο στρες επίσης πρέπει να είναι σε επίπεδα χαμηλά. Εντάξει τώρα. Δηλαδή στο 2025 ζούμε. Και επειδή το επίπεδο στρες δεν είναι χαμηλό, ναι. Ουσιαστικά το στρες που λέγαμε και μεγαλώσαμε όλοι ακούγοντας το στρες, νομίζοντας ότι είναι κάτι μη απτό, μη ορατό, ότι είναι μια ψυχική κατάσταση. Είναι μια ψυχική κατάσταση ή επηρεάζει τον οργανισμό μας άμεσα? Αρκεί να σας πω ότι σήμερα στο εξωτερικό υπάρχουν τεστ τα οποία μετράνε το επίπεδο στρες σου με μέτρηση ορμονών. Σήμερα υπάρχει τεστ όπου μετράμε στην CLO σε τακτά χρονικά διαστήματα κατά τη διάρκεια μιας μέρας τα επίπεδα κορτιζόλης, που είναι η ορμόνη του στρες ουσιαστικά, και μπορούμε να ανιχνεύσουμε patterns, μοντέλα ανθρώπων που έχουν στρες που το διαχειρίζονται ή έχουν στρες που δεν το διαχειρίζονται και τους εξαντλεί. Βλέπουμε ακριβώς τις καμπύλες σε αυτά τα τεστ, στις μετρήσεις, πολύ χαμηλές τιμές κορτιζόλης καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, ή το χαρακτηριστικό μοντέλο να έχουμε μία απρόσμενη αύξηση κατά τη διάρκεια της νύχτας. Είναι οι άνθρωποι που νιώθουν κουρασμένοι καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας και τη νύχτα δεν μπορούν να κοιμηθούν. Ναι. Αργούν να κοιμηθούν. Άρα λοιπόν το στρες δεν είναι κάτι αόρατο, είναι πλέον με σύγχρονα διαγνωστικά τεστ σχετικά αξιολογήσιμο και μετρήσιμο. Το καταλαβαίνω ότι μπορώ να το μετρήσω, μπορώ να το αντιμετωπίσω ή πρέπει να πάω στο ψυχολόγο? Εδώ υπάρχει πολύ μεγάλη συζήτηση. Η αλήθεια είναι ότι το στρες έχει φύγει ως πάθηση αποκλειστικά των ψυχολόγων. Ήδη υπάρχουν συσχετήσεις του στρες με διαταραχές μικροβιώματος του εντέρου, με διαταραχές μεταβολισμού. Η χρήση elimination diet σε πολλούς ανθρώπους μειώνει και τα επίπεδα του στρες. Το οποίο είναι εντυπωσιακό όταν το ακούς, και το λέω εγώ που σαν γιατρός που έχω εκπαιδευτεί στην κλασική, στην conventional ιατρική, δεν θα μπορούσα ποτέ να αποδώσουμε εύκολα μια τροφική δυσανεξία ως την αιτία στρες. Αλλά πλέον υπάρχουν πολλές μελέτες που το συσχετίζουν. Υπάρχει ένας άξονας
Ενώ ξέραμε ότι υπήρχε ένας άξονας εγκεφάλου εντέρου, άρα το στρες διατάρασε το έντερό μας, τώρα πλέον με πολλές μελέτες αποδεικνύεται ότι υπάρχει και ο αντίστροφος άξονας εντέρου εγκεφάλου, σε πολύ ψηλά ποσοστά. Οπότε διαταραχές, δυσλειτουργία του εντέρου δημιουργεί αγχώδεις διαταραχές συμπεριφοράς και βέβαια υπάρχει και συσχέτιση πλέον αποδεδειγμένη με το φάσμα του αυτισμού. Οκ. Πολύ ενδιαφέρον. Απλά είναι θέμα συζήτησης για άλλο επεισόδιο. Αλλά πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Βλέπεις ανθρώπους που έχουν δηλαδή βλέπεις έναν άνθρωπο και λες αυτός είναι πολύ αγχώδης ή αυτή είναι ιστερική. Το λέμε, δεν το λέμε? Το λέμε, ναι. Και θεωρούμε ότι είναι κάτι εγγενές, ότι έτσι γεννήθηκε. Αλλά αν τροποποιήσεις κάποια πράγματα, ίσως να μην είναι τόσο εγγενές. Μάλιστα, πάρα πολύ εντυπωσιακό. Θα κάνουμε ένα επεισόδιο γι' αυτό. Ναι. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το συγκεκριμένο επεισόδιο.